θα σας δείξουμε ένα ιδιαίτερο πλάνο από την εταιρεία HOTS. Έχουμε επιλέξει 3 διαφορετικά γραμμάρια, 150, 180 και 210 γραμμάρια, σε 5 πραγματικά εντυπωσιακούς χρωματισμούς. Ας δούμε μερικά χαρακτηριστικά για τον πλάνο αυτό. Διαθέτουν μικρό σχήμα, αλλά συμπαγές σώμα με όγκο. Σε ένα βαθμό χαρακτηρίζουν από την ασυμμετρία τους, τις ήπιες καμπύλες και τις στρογγυλεμένες άκρες τους. Η μία πλευρά των πλάνων αποτελείται από 3 διαφορετικές πλευρές που τέμνονται, χαρακτηριστικό το οποίο το συναντάμε και σε άλλους πλάνους της εταιρείας μας. Η δεύτερη πλευρά είναι εντελώς επίπεδη. Αυτό το σχήμα του σώματος προκαλεί μικρή αντίσταση στο νερό, καθώς ο πλάνος βυθίζεται και την ήπια κίνηση με τρέμουλο σε κινήσεις slow pitch ή long fall. Αυτή η δράση του είναι ιδιαίτερα αποτελεσματική όταν τα ψάρια φαίνεται να είναι αδιάφορα και να μην κυνηγούν. Μεγάλο πλεονέκτημα είναι και η μικρή αντίσταση κατά το χτύπημα, αλλά και η ποικιλία κινήσεων που μπορείτε να δώσετε σε αυτόν. Επίσης, είναι έντονα μεσόβαροι πλάνοι και συγκεντρώνουν το μεγαλύτερο βάρος στο κέντρο τους. Διαθέτουν υπέροχο ολογραφικό φινίρισμα και δημιουργούν εντυπωσιακούς ρυθμούς. Όλα τα χρώματα διαθέτουν φόσφορο στην κοιλιά τους και ένα από αυτά βούλες από φόσφορο στο σώμα του. Προσωπικά χρησιμοποιώ Assist Majocraft 2.0 πάνω και CB1 Gale 4.0 κάτω. Έτσι έχω βρει το βέλτιστο ζύγισμα του πλάνου μου. Ας δούμε λοιπόν το παραβγάτο βίντεο σε βάθος 120 μέτρα με τον πλάνο της HOTS. Ψαρεύοντας στα 120 μέτρα βάθος, ανεβάζοντας το τζικ μας με αργό τέμπο, έχοντας τέλεια πληροφόρηση. Ήταν μια δύσκολη μέρα ψαρέματος στην κυνηγικότητα των ψαριών. Δοκιμάσαμε αρκετούς πλάνους, μα ο πλάνος της HOTS μας έδωσε τη λύση, διεγείροντας τα ψάρια με αργές κινήσεις με τρέμουλο, κάνοντάς τα να μας κυνηγήσουν αρκετά ψηλά και να πάρουμε το hit. Ο πλάνων μας, καθώς και η άρτια λυσίδα του εξοπλισμού μας, κατάφεραν να κερδίσουμε τη μάχη με ένα αρκετά μεγάλο ψάρι του είδους.